gave it to him. Length of days unto ages of ages. Great is his glory in your salvation. Glory and majesty you shall place upon him. For you shall give him blessing unto ages of ages. You shall fill him with the joy of your presence. For the king hopes in the Lord and in the mercy of the Most High. He will not be shaken. May your hand be found on all your enemies. May your right hand find all who hate you. You shall make them like a fiery furnace in the time of your presence. The Lord shall throw them into confusion in his wrath, and the fire shall devour them. You shall destroy their offspring from the earth, and their seed from among the sons of men. For they vented all their evils against you. They reasoned through a counsel they could not establish. For you shall make them turn their back. Among your remnants you shall make ready their countenance. Be exalted, O Lord, in your power. We shall sing and praise your mighty deeds. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, but now and ever, and to the ages of ages. Amen. Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and to the ages of ages. Amen. All Holy Trinity, have mercy on us. Lord, forgive our sins. Master, pardon our transgressions. Holy One, visit and heal our infirmities for your name's sake. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and to the ages of ages. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Yours is the kingdom, the power, and the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and to the ages of ages. Amen. Σώσου, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον κληρονομίων σου νίκας βασιλεύς κατά βαβάρων δρούμενος και τόσων φυλάτων διάσταυρου σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι. Ο ψωθήσων σου σταυρό, ο κουστίου στή, πονήμους και νη πολιτή της εκτιμού σου δόρισε Χριστέ ο Θεός. Έφραν την άμεση σου πιστού σου βασιλή Σιμών, νίκας χορηγών αυτής κατά πολεμίων. Την σύμμαχην έκην την σύν όπλων ειρήνης αίτη των τρόπιων. Και νυν και αΐ και εσύ αιώνας των αιώνων αμήν. Προστασία φοβερά και εκεντέσκεται μη παρήσα καθίστησε κι εσύ ημών πανίβδο Θεοτόκε, στήριξον ορθοδόξην πολιτείαν σώζας κέλεσας βασιλεύειν και χορήγει αυτούς ερωνώθεν την νίκην. Διότι έντεκες τον Θεό μόνοι ευλογημένοι. Λέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελέο σου, Θεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθά υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθά υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αθαναήλ και πάσης της αν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελέημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, ον ονόματι Κύριε ευλόγησον Πάτε. Σάτι Αγία και ομόσιο και ζώπιον, και αδιαιρέτω τριάθη, πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξεν υψίσαι Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπους δοκία. Δόξεν υψίσαι Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπους δοκία. Δόξεν υψίσαι Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπους δοκία.
Κύριε, τα χείλη μου νύξεις και το σώμα μου γελεί την ενεσήν σου. Κύριε, τα χείλη μου νύξεις και το σώμα μου γελεί την ενεσήν σου. Κύριε, τι πληθύν σαν θλίβοντες με, πολύ επενέστεπε με. Πολύ λέγουσι την ψυχή μου και εσύ σωτηρία αυτών το Θεό αυτού. Σίδε, Κύριε, αντιλήπτωρ μου, η δόξα μου και η ύψου κεφαλή μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα και επίκουσέ μου όρος Αγίου αυτού. Εγώ εκοιμήθηκε ύπνωσα, εξηγέρεται ότι Κύριος ενλείψετε μου. Ού φοβηθείς με από μυριάων λαών την κύκλισμη δε με θεμένουν μη. Ανάσε Κύριε σώσου με ο Θεός μου ότι εσύ πάτα της εξπάντους εκφρέοντας Ματέως οδόνους σε μαρτουλών συνέτριψας. Του Κυρίου σωτηρίου και των λαών σου ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθηκε ύπνωσα, εξηγέρεται ότι Κύριος ενλείψετε μου. O Lord, do not rebuke me in your wrath, nor chase me in your anger, for your arrows are fixed in me, and your hand rests heavily upon me. There is no healing in my flesh because of your wrath, there is no peace in my bones because of my sins. For my transgressions rise up over my head like a heavy burden, they are heavy on me. My wounds grow foul and fester because of my folly. I suffer misery and utterly bow down. I go all the day long with a sad face, for my loins are filled with mockeries, and there is no healing in my flesh. I was afflicted and greatly humbled, I roared because of the groaning of my heart. O Lord, all my desire is before you, and my groaning is not hidden from you. My heart is troubled, my strength fails me, and the light of my eyes, even this, is not with me. My friends and neighbors draw near and stand against me, and my near of kin stand far off. And those who seek my soul use violence, and those who seek evil for me speak folly. And they meditate on deceit all the day long. But I, like a deaf man, do not hear. I am like a mute who does not open his mouth. I am like a man who does not hear and who has no reproofs in his mouth. For in you, O Lord, I hope you will hear, O Lord, my God. For I said, let not my enemies rejoice over me, for when my foot was shaken, they boasted against me. For I am ready for wounds, and my pain is continually with me. For I would declare my transgression, and will be anxious about my sin. But my enemies live and are survive and become stronger than I. And those who hate me unjustly are multiplying. Those who repay me evil for good are slandered, because I pursue righteousness. Do not forsake me, O Lord, my God, do not depart from me. Make haste to help me, O Lord, Lord of my salvation. Do not forsake me, O Lord, my God. Do not depart from me. Give heed, O help, Lord, to help me, O Lord of my salvation. O Theos, mu proseo, thrizo dipsises, ipsichi mu prosaplos, isarx mu egiri mu cavatu ki anidro. Uto so endu aiu, ofthin situ idin ten amisu ki tin doxan su. Odi Christon de leosu perzoa, se hilimu epenesu sise. Uto se vlogiso se in zoi mu, ke endo nomati sara sa hira mu. Ω εξτέωτο κυπιό τη πληστή ψυχή μου, και χίλι γαλιά σου ενέσει το σώμα μου. Μη μόνο εμπόν σου επτή στρομνή μου, εν τη όρση μιλέτων εισέ. Ό,τι γεννηθεί βοηθό μου, και εν τη σκέπη των τερίγο σου γαλιά σου με. Εκολύθη η ψυχή μου επίσω σου, εμούν του λάβεται δεξιά σου. Άτι δεσμάτενε ζήτησαν την ψυχή μου, ει ελεύσεν σου το κατώτατα τη γη. Παροδοθεί στι χείρε τρομφέ με ρίζλο πέκοντε έσονται. Ο δε βασιλεύ εφραθεί επί το Θεό. Επενεθεί σε πάση μνήμων αυτό την υφράγκη στο μαλαλούν τον άδικα. Εν τη όρθιση μελέτουν εισαι ότι γεννηθεί βοηθό μου, και εν τη σκέπη των τερίγων σου γαλιάσω με. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, εμούν τον λάβετε δεξιά σου. Δόξα πατρί και ιό και ιό πνεύματι, και νυν και αή και ει αιώνα στον ένα μην. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεό. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεό. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεό. Κυριλέσον, κυριλέσον, κυριλέσον. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Both now and forever, and to the ages of ages. Amen. O Lord my God, of my salvation, I cry day and night before you. Let my hair come before you, incline your ear to my supplication, O Lord. For my soul is filled with sorrows, and my soul draws near to Hades. I am counted among those who go down into the pit. I am like a helpless man free among the dead, like slain man thrown down and sleeping in a grave, who you remember no more, but they are removed from your hand. They laid me in the lowest pit, in dark places, in the shadow of death. Your wrath rested upon me, and you brought all your billows over me. You removed my acquaintances far from me. They made me an abomination among themselves. I was betrayed, I did not go forth. My eyes weakened from poverty. O Lord, I cried to you the whole day long. I spread out my hands to you. You will work wonders among the dead, or will physicians raise them up and acknowledge you? Shall anyone in the grave describe your mercy and your truth in destruction? Shall your wonders be known in darkness, and your righteousness in a forgotten land? But I cry to you, O Lord, and in the morning my prayer shall come near to you. Why, O Lord, do you reject my soul and turn away your face from me? I am a poor and in troubles from my youth, but having been exalted, I was humbled and brought into despair. Your first anger passed over me, and your terrors greatly troubled me. They compassed me like water all the day long. They surrounded me at once.
You remove from me neighbor and friend and my acquaintances because of my misery. O Lord, my God of my salvation, I cry day and night before you. Let my prayer come before you. Incline your ear to my supplication, O Lord. Ευλόγη ψυχή μου το Κύριο και πάντα αντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη ψυχή μου το Κύριο και μη υπελαθάνω πάσα των παδόσεις αυτού. Τον ηλετεύοντα πάσα νομία σου, τον ιόμενο πάσα της νόσου σου. Τον λυτρούμον εκφορά στην ζωή σου, τον στεφανώντα ένα λέει και εκτερμής. Τον επιπλώντα να αγαθεί στην επιθυμία σου, ανακαινιστήσεται ως για το ενιώτη σου. Ποιόν ελεημοσύνης ο Κύριος και κρίνουμε πάσης αδικουμένης. Εγνώρισε τα σοδού αυτού του Μωυζή, τη Ιησή τώρα για τα θελήματα αυτού. Εκτείνουμε και ελεήμον ο Κύριο, μακρόθυμο και πολύ έλειο, που έχει έλεο οργητήσετε, που δει στον αιώνα μηνύ. Ο καταστανομία σου μαναποιήσε νεμήν, που δε ει κατά τα αμαρτία σου μαντα το πέδο και νεμήν. Που κατά τα του ύψου του ουρανού από τη γη και κρατέωσε Κύριο του αλλιώ αυτού, επί του φοβωμένη αυτών. Καθώς ον επέχουσεν ανατολέ των αποτισμών, αμάκρυνε φημών τα σανομιά σημών. Καθώς εκτήρη παντηριούς, εκτήρησε Κύριος τους φοβωμένης αυτών, ότι αυτός έγνω το πλάσμα ημών, αμνήσει ότι εχούσες μεν. Άνθρωπος όσοι χόρτισε η μέρη αυτού, όσοι άνθρωπος του αγρού ούτες εξαντήσει. Ότι πνεύμα διέδινε αυτό και ούκ υπάρξει και ούκ επιγνώσεται επί των τόπων αυτού. Το δε λεός του Κυρίου από το αιώνος και έως το αιώνος επί της φοβουμένης αυτών. Και δικαιοσύνην αυτού επί ίσιον της φυλάσσους ή την διαθήκην αυτού και μενημένης των τελών αυτού το ποιήσει αυτάς. Κύριος εν του ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάνω δεσπόζει. Ευλογείται τον Κύριον πάντας οι άγγελοι αυτού, δυνατή ισχύ, ποιούντας τον λόγον αυτού, του εκούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείται τον Κύριον πάσα δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού, ποιούντος το θέλημα αυτού. Ευλογείται τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν πάντη τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη ψυχή με τον Κύριον. Εν πάντη τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη ψυχή με τον Κύριον. O Lord, hear my prayer, give ear to my supplication in your truth. Answer me in your righteousness, do not enter into judgment with your servant. For no one living shall become righteous in your sight. For the enemy has persecuted my soul and humbled my life to the ground. He caused me to dwell in dark places as one long dead, and my spirit was in anguish within me. My heart was troubled within me. I remember the days of old, and I meditated on all your works. I meditated on the works of your hands and spread out my hands to you. My soul thirsts for you like a waterless land. Hear me speedily, O Lord. My spirit faints within me. Turn not your face away from me, this like those who go down into the pit. Cause me to hear your mercy in the morning, for I put in you my hope. Make me to know, O Lord, my way in which I shall walk, for I lift up my soul to you. Deliver me from my enemies, O Lord, for to you have I fled for refuge. Teach me to do your will, for you are my God. Your good spirit shall guide me in the land of uprightness. For your name's sake, O Lord, give me life. In your righteousness you shall bring my soul out of affliction. And in your mercy you shall destroy my enemies. You shall utterly destroy all those who afflict my soul, for I am your servant. Answer me in your righteousness, O Lord, do not enter to judgment with your servant. Answer me in your righteousness, O Lord, do not enter to judgment with your servant. Your good spirit shall guide me in the land of uprightness. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and forever, and to the ages of ages. Amen. Alleluia, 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 glory to you, God. Alleluia, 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 glory to you, God. Alleluia, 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 δόξα σοι ο Θεός, ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Έντισαν ουθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Έντις ειρήνης του σήμαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Περ του Άγιου οίκου τούτο και των μετάπιστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Περ του Αρχιεπισκόπου ημών Αθαναήλ του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. For our country, the President of the United States and all those in public service, let us pray to the Lord. Κύριε ελέησον.
For this holy metropolis and parish, and for this city and every city, monastic community, and land, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. For favorable weather and abundance of the fruits of the earth and temperate seasons, let us pray to the Lord. For travelers by land, sea, and air, for the sick, the suffering, the captives, and for their salvation, let us pray to the Lord. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and distress, let us pray to the Lord. Take hold of us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by your grace. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever-Virgin Mary, with all the saints, let us commit ourselves and one another and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. To you belongs all glory, honor, and worship, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and to the ages of ages. Αμήν. Εκ νυκτός ορθρίζει το πνεύμα μου προς ο Θεός, διότι φως τα προστάγματα σου επίτησεις. Λείψετε λαόν επέδευτον και νυν πυρ τους υπέναντιους εθέτε. Iudas Odisseus.
ασύσασε σκότησε τον και ανώμις κρίτες σε τον δίκαιον κρίτην παραδίδωση βλέπε χρήμα τον εραστά τον δύο ταύτα χώνη χρήσα σκάλων τι αυτά τολμήσασαν ο περί πάντας αγαθός Κύριε δόξα εσύ. When your glorious disciples were being illumined at the washing of the feet during the supper, then today Judas the ungodly one succumbed to darkness being sick with avarice. And he delivered you, the righteous judge, to lawless judges. Look here, O lover of money, and see the one who, for the sake of money, hanged himself. Flee from the greed that made him dare commit such a deed against the teacher. O Lord, benevolent to all, glory be to you. Σκότιζε το και ανώμις κρίτες σε τον δίκαιον κρίτην παραδίδωση βλέπε χρήμα τον εραστά τον δια ταύτα χώνη χρυσαμένον φεύγε ακόρεστον ψυχήν την διδασκαλωτή αυτά τολμήσασαν ο περί πάντας αγαθός Κύριε, δόξα σοι. Υπέρ του καταξιώθηνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών, οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα προσκομέν. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι.
Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, νυν εδοξάσθη ο Υιός του ανθρώπου και ο Θεός εδοξάσθη εν αυτό, ή ο Θεός εδοξάσθη εν αυτό και ο Θεός δοξάσει αυτόν εν εαυτό και ευθύς δοξάσει αυτόν. Τεκνία έτη μικρών με θυμών ημί ζητήσετε με και καθώς είπων της Ιουδαίης ότι όπου εγώ υπάγω ημείς ουδίναστε ελθύν και ημίν λέγω άρτιμ. Εντολήν και νυν δίδομη ημίν ή να αγαπάτε αλλήλους καθώς ηγάπησα ημάς ή να και ημείς αγαπάτε αλλήλους. Εν τούτο γνώσονται πάντες εν μη μαθητέ εστε εάν αγάπην έχετε εν αλλήλεις. Λέγει αυτό Σίμων Πέτρος, Κύριε πού υπάγεις. Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, όπου εγώ υπάγω ουδίνασέ μη νυν ακολουθήσε, ύστερον δε ακολουθήσεις μη. Λέγει αυτό ο Πέτρος, Κύριε, γιατί ουδίναμε εσύ ακολουθήσε άρτη, την ψυχήν μου υπέρ σου θύσω. Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, την ψυχήν σου υπέρ εμού θύσεις, αμήν, αμήν λέγωσι, ου μη αλέκτορ φωνήσει έως ου απαρνήσει μετρείς. Μη ταρασέστο ημών η καρδία, πιστεύετε εις τον Θεόν και εις εμέ πιστεύετε. Εν τη οικία του Πατρός μου μονέ πολλέ εισιν, ιδέ μη είπον αν ημίν, πορεύομαι ετοιμάσε τόπον ημίν. Και αν πορευθώ και ετοιμάσω ημίν, τόπον πάλιν έρχομαι και παραλείψομαι ημάς προς εμαυτόν, ή να όπο ημί εγώ, και ημείς είτε και όπου εγώ υπάγω είδατε, και την οδόν είδατε. Λέγει αυτό Θωμάς, Κύριε, ουκ είδαμεν που υπάρχεις και πώς δυνάμεθα την οδόν ιδένε. Λέγει αυτό ο Ιησούς, εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή, ουδής έρχεται προς τον Πατέρα ημί διέ μου. Ή εγνώκητε με και τον Πατέρα μου εγνώκητε αν, και απάρτη γινώσκεται αυτόν και οράκατε αυτόν. Λέγει αυτό Φίλιππος, Κύριε, δείξον ημίν τον Πατέρα και αρκεί ημίν. Λέγει αυτό ο Ιησούς, το σούν των χρόνων με θυμών ημί, και ουκ εγνωκάς με Φίλιππε, ο αρακός εμέ εώρακε τον Πατέρα και πόσοι λέγεις δείξον ημίν τον Πατέρα, που πιστεύεις ότι εγώ εν το Πατρί και ο Πατήρ εν εμί εστί. Τα ρήματα α εγώ λαλώ ημίν άπε με αυτού ου λαλώ. Ο δε Πατήρ ο εν εμί μένον αυτόν αυτός ποιεί τα έργα. Πιστεύετε μη ότι εγώ εν το Πατρί και ο Πατήρ εν εμί εστίν. Ή δε μη διά τα έργα αυτά πιστεύετε μη. Αμήν, αμήν λέγω ημίν, ο πιστεύων εις εμέ τα έργα α εγώ ποιώ, κακίνος ποιήσει και μίζωνα του τον ποιήσει, ότι εγώ προς τον Πατέρα μου πορεύομαι και ό,τι ανετίσετε εν το ονοματί μου του το ποιήσω, ή να δοξαστεί ο Πατήρ εν το Υιό. Εάν τι ετίσετε εν το ονοματί μου, εγώ ποιήσω, εάν αγαπάτε με, τα σεντολάς τα σε μας στηρίσετε. Και εγώ ερωτήσω τον Πατέρα και άλλον παράκλητον δώσει ημίν, ή να μένει με θυμών εις τον αιώνα, το πνεύμα της αληθείας, ο κόσμος ουδύνατε ελαβήν, ότι ου θεωρεί αυτό, ου δε γινώσκει αυτό, ημείς δε γινώσκεται αυτό, ότι παρημήν μένει και εν ημίν έστε. Ουχ αφήσω ημάς ορφανούς έρχομαι προς ημάς, έτι μικρόν και ο κόσμος με ουκ έτι θεωρεί, ημείς δε θεωρείτε με, ότι εγώ ζω και ημείς ζήσεστε. Εν εκείνη τη ημέρα γνώσεστε ημείς, ότι εγώ εν το Πατρί μου και ημείς εν εμί καγώ εν ημίν. Ο έχοντας εντολάς μου και τηρών αυτάς, εκείνος εστίν ο αγαπών με, δε αγαπών με αγαπηθήσετε υπό του Πατρός μου, και εγώ αγαπήσω Αυτόν,
και εμφανίσω αυτό εμ' αυτόν. Λέγει αυτό Ιούδας, ουχ ο Ισκαριώτης, Κύριε, και τι γέγονεν ότι ημίν μέλης εμφανίζειν σε αυτόν και ουχή το κόσμο. Απεκρίθη ο Ιησούς και είπεν αυτό, εάν της αγαπάμε τον λόγον μου τηρήσε και ο πατήρ μου αγαπήσει αυτόν και προς αυτόν ελευσόμεθα και μονήν παρ' αυτόν ποιήσομεν. Ο μη αγαπών με, τους λόγους μου ουτηρεί και ο λόγος ον ακούεται, ουκ έστιν εμός, αλλά του πέμψαντος με πατρός. Ταύτα λελάλικα ημίν παρ' ημίν μένον, ο δε παράκλητος το πνεύμα το Άγιον, ο πέμψη, ο πατήρ εν το ονοματί μου, εκείνος ημάς διδάξει πάντα και υπομνήσει ημάς πάντα, ο υπόν ημίν, ειρήνη αφή ημίν ημίν, ειρήνη την εμίν δίδομη ημίν, ου καθώς ο κόσμος δίδωσιν, εγώ δίδομη ημίν. Μη ταρασέστο ημών η καρδία, μη δε δηλιάτων. Ικούσατε ότι εγώ είπον ημίν, υπάγω και έρχομαι προς ημάς. Ηγαπάτε με, εχάρητε, αν ότι είπον πορεύομαι προς τον Πατέρα, και ο Πατήρ μου μίζων μου εστί. Και νυν ήρικα ημίν πριν γενέστε, ή να όταν γέννητε πιστεύσετε, ότι ουκ έτη πολλά λαλήσω με θυμών. Έρχεται γάρ ο του κόσμου τούτου άρχον και ενεμή ουκ έχει ουδέν. Αλλήν αγνώ ο κόσμος ότι αγαπώ τον Πατέρα και καθώς ενετήλατόμι ο Πατήρ, ούτω ποιώ εγύρεστε άγομεν εντεύθεν. Εγώ ημί η άμπελος η αληθινή και ο Πατήρ μου ο γεωργός εστί. Παν κλίμα εν εμί μη φέρον καρπών, έρι αυτό και παν το καρπών φέρον, καθέρι αυτό, ή να πλείωνα καρπών φέρει. Ήδη ημείς καθαρίεστε δια των λόγων, ον λελάλικα ημίν. Μείνατε εν εμί, καγώ εν ημίν, καθώς το κλίμα ουδύνατε καρπών φέριν εφ' αυτού, εάν μη μείνει εν τη αμπέλο, ούτως ουδέ ημείς, εάν μη εν εμί μείνετε. Εγώ ημί η άμπελος, ημί στα κλίματα, ο μένον εν εμί, καγώ εν εαυτό. Ούτως φέρει καρπών πολλήν, ότι χωρίς εμού ουδύναστε ποιήν ουδέν. Εάν μη της μείνει εν εμί, ευλήθη έξω ως το κλίμα και εξηράνθη και συνάγουσιν αυτά και εις το πυρ βάλουσι και καίεται. Εάν μείνετε εν εμί και τα ρήματα μου εν ημίν μείνει, ο εάν θέλετε αιτήσεστε και γεννήσετε ημίν. Εν τούτο εδοξάστη ο πατήρ μου, ή να καρπών πολλήν φέρετε και γεννήσεστε εμί μαθητέ. Καθώς ηγάπησέ με ο πατήρ, καγώ ηγάπησα ημάς. Μείνατε εν τη αγάπη τη εμί, εάν τα σεντολάς μου τηρήσετε, μενείτε εν τη αγάπη μου, καθώς εγώ τα σεντολάς του πατρός μου τετήρηκα και μένω αυτού εν τη αγάπη. Ταύτα λελάλικα ημίν, ή να η χαρά η εμί, εν ημίν μείνει, ή και η χαρά ημών πληρωθεί. Αυτή εστίν η εντολή η εμί, ή να αγαπάτε αλλήλους καθώς ηγάπησα ημάς. Μίζωνα ταύτης αγάπην ουδής έχει, ή να της την ψυχήν αυτού θεί υπέρ των φίλων αυτού. Ημείς φίλοι μου εστέ, εάν ποιείτε όσα εγώ εντέλομαι ημίν. Ουκ έτι μας λέγω ο δούλος, ότι ο δούλος ουκ είδε, τι ποιεί αυτό ο Κύριος. Ημάς δε ήρικα φίλους, ότι πάντα άοίκουσα παρά του πατρός μου, εγνώρισα ημίν. Κοιμείς με εξελέξαστε, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς, και έθηκα ημάς, ή να ημείς υπάγεται και καρπών φέρετε, και ο καρπός ημών μένει,
ή να ότι ανετήσετε τον Πατέρα εν το ονόματί μου, δω ημίν. Ταύτα εντέλομαι ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους, ή ο κόσμος ημάς μισεί, γινώσκετε ότι εμέ πρώτον ημών με μίσηκεν. Ή εκ του κόσμου είτε, ο κόσμος αν το ίδιον εφίλει, ότι δε εκ του κόσμου ουκεστέ, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς εκ του κόσμου, δια τούτο μισεί ημάς ο κόσμος. Μνημονεύεται του λόγου, ου εγώ είπον ημίν, ου και έστι δούλος μίζων του Κυρίου αυτού. Οι εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσιν, οι των λόγων μου ετήρησαν και των ημέτερων τηρήσουσιν. Αλλά ταύτα πάντα ποιήσουσιν ημίν δια το όνομά μου, ότι ουκ είδασι τον πέμψαντάμε. Ημί ήλθον και ελάλησα αυτής αμαρτίαν ουκ είχον, νυν δε πρόφασιν ουκ έχουσι περί της αμαρτίας αυτών. Ω εμέ μισόν και τον πατέρα μου μισή, ή τα έργα μη επίησαν αυτής, αουδής άλλος πεποίηκεν αμαρτίαν ουκ είχον. Νυν δε οράκασι και με μισήκασι, και εμέ και τον πατέρα μου, αλλή να πληρωθεί ο λόγος ο γεγραμμένος εν τον νόμο αυτών, ότι εμείς εισάν με δωρεάν. Όταν δε έλθει ο παράκλητος, ον εγώ πέμψω ημίν παρά του Πατρός το πνεύμα της αληθείας, ο παρά του Πατρός εκπορεύεται, εκείνος μαρτυρήσει περί εμού, και εμείς δε μαρτυρείτε ότι απαρχείς με τεμού εστέ. Ταύτα λελάλικα ημίν ή να μη σκανδαλιστείτε, από συναγόγους ποιήσουσιν ημάς, αλλά έρχεται ώρα ή να πάσου αποκτείνας ημάς δόξη λατρείαν προσφέρειν το Θεό. Και ταύτα ποιήσουσιν ημίν ότι ουκ έγνωσαν τον Πατέρα ουδέ εμέ, αλλά ταύτα λελάλικα ημίν ή να όταν έλθει η ώρα μνημονεύεται Αυτόν, ότι εγώ είπον ημίν. Ταύτα δε ημίν εξ αρχής ουκ είπον, ότι με θυμών ημίν. Νυν δε υπάγω προς τον πέμψαντάμε, και ουδείς εξ ημών ερωτάμε, πού υπάγεις, αλλότι ταύτα λελάλικα ημίν. Η λύπη πεπλήρωκεν ημών την καρδίαν, αλλά εγώ την αλήθειαν λέγω ημίν, συμφέρει ημίν, ή να εγώ απέρθω, εάν γαρ εγώ μη απέρθω, ο παράκλητος ουκ ελεύσετε προς ημάς, εάν δε πορευθώ πέμψω αυτόν προς ημάς. Και ελθόν εκείνος ελέξει τον κόσμο περί αμαρτίας και περί δικαιοσύνης και περί κρίσεως, περί αμαρτίας μεν ότι ου πιστεύουσιν εις εμέ, περί δικαιοσύνης δε ότι προς τον πατέρα μου υπάγω, και ουκ έτι θεωρείτε με, περί δε κρίσεως ότι ο άρχον του κόσμου τούτου κέκριτε. Έτι πολλά έχω λέγειν ημίν, αλλού δύναστε βαστάζειν άρτην. Όταν δε έλθει εκείνος το πνεύμα της αληθείας, οδηγήσει ημάς εις πάσαν την αλήθειαν, ουγαρ λαλήσει αφ' εαυτού, αφόσον αν ακούσει λαλήσει, και τα ερχόμενα αναγγελεί ημίν. Εκείνος εμέ δοξάσει ότι εκ του εμού λείψεται και αναγγελεί ημίν. Πάντα όσα έχει ο Πατήρ εμά εστί, δια τούτο είπον ότι εκ του εμού λείψεται και αναγγελεί ημίν. Μικρόν και ου θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεστέ με, ότι εγώ υπάγω προς τον Πατέρα. Είπον ουν εκ των μαθητών αυτού προς αλλήλους, τι εστί τούτο ο λέγει ημίν, μικρόν και ου θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεστέ με, και ότι εγώ υπάγω προς τον Πατέρα. Έλεγον ουν, τούτο τι εστίν ο λέγει το μικρόν, ουκ είδαμεν τη λαλή. Έγνω ουν ο Ιησούς, ότι ήθελον αυτόν ερωτάν, και είπεν αυτής, περί τούτο ζητείτε μεταλλήλων ότι είπον μικρόν και ου θεωρείτε με,
και πάλιν μικρόν και όψεσθέ με. Αμήν, αμήν, λέγω ημίν, ότι κλάψετε και θρηνήσετε ημείς, ο δε κόσμος χαρίσετε, ημείς δε λυπηθήσεστε, αλληλείπη ημών εις χαράν γεννήσετε. Υγιεινή όταν τίκτη λύπην έχει, ότι ήλθεν η ώρα αυτής, όταν δε γεννήσει το παιδίον, ουκ έτι μνημονεύει της λήψεως, για την χαράν ότι εγεννήθη άνθρωπος εις τον κόσμον. Και εμείς ουν λύπην μεν νυν έχετε, πάλιν δε όψομε ημάς, και χαρίσετε ημών η καρδία, και την χαράν ημών ουδείς αίρια φημών. Και εν εκείνη τη ημέρα εμέ ουκ ερωτήσετε ουδέν. Αμήν, αμήν λέγω ημήν, ότι όσα ανετήσετε τον Πατέρα εν το ονοματί μου δώσει ημήν. Έως άρτη ουκ ετήσατε ουδέν εν το ονοματί μου ετήτε και λείψεστε, ίνα η χαρά ημών υπεπληρωμένη. Ταύτα εν παροιμίες λελάλικα ημήν, αλλά έρχεται ώρα ότε ουκέτη εν παροιμίες λαλίσω ημήν, αλλά παρησία περί του Πατρός αναγγελώ ημήν. Εν εκείνη τη ημέρα εν το ονόματι μου ετήσεστε και ου λέγω ημήν ότι εγώ ερωτήσω τον Πατέρα περί ημών, αυτός γαροπατήρ φιλή ημάς, ότι ημείς εμέ πεφιλήκατε και πεπιστεύκατε ότι εγώ παρά του Θεού εξήλθον. Εξήλθον παρά του Πατρός και ελήλυθα εις τον κόσμον, πάλι να φύμει τον κόσμον και πορεύομαι προς τον Πατέρα. Λέγουσιν αυτό οι μαθηταί αυτού, είδε, νυν παρησία λαλείς και παροιμίαν ουδεμίαν λέγεις, νυν είδαμεν ότι είδας πάντα και ου χρίαν έχεις ή να τη σε ερωτά, εν τούτο πιστεύομεν ότι από Θεού εξήλθες. Απεκρίθη αυτής ο Ιησούς, άρτη πιστεύετε, ιδού έρχεται ώρα και νυν ελήλυθεν, ή να σκορπιστείτε έκαστος εις τα ίδια και εμέ μόνο να φύτε, και ουκ ημί μόνος ότι ο Πατήρ με τεμού εστί. Ταύτα λελάλικα ημίν, ή να εν εμή ειρήνην έχετε, εν το κόσμο θλίψην έξετε, αλλά θαρσείτε, εγώ νενίκητα τον κόσμον. Ταύτα ελάλησεν ο Ιησούς και πήρε τους οφθαλμούς αυτού εις τον ουρανόν και είπε, «Πάτερ, ελήλυθεν η ώρα, δόξασόν σου τον Υιόν, ίνα και ο Υιός σου δοξάσισε, καθώς έδωκας αυτό εξουσίαν πάσης σαρκός, ίνα πάν ο δέδωκας αυτό, δώσει αυτή ζωήν αιώνιον. Αύτη δε έστιν η αιώνιο ζωή, ή να γινώσκωσίσαι των μόνων αληθινών Θεών και όν απέστειλας Ιησούν Χριστόν. Εγώ σε δόξασα επί της γης, το έργον ετελείωσα, ο δε δοκάσμι ή να ποιήσω και νυν δόξασόν με σύ, Πάτε, παρά σε αυτό τη δόξη η ήχον πρώτου του κόσμου ή να παρασύ. Εφανέρωσά σου το όνομα της ανθρώπης, ους δε δοκάσμι εκ του κόσμου σι ήσαν και εμί αυτούς δε δοκάς και των λόγων σι τετερήκασι. Νην έγνωσαν ότι πάντα όσα δε δοκάσμι παρά σου εστίν, ότι τα ρήματα α δε δοκάσμι, δε δοκά αυτής, και αυτοί έλαβον και έγνωσαν αληθώς, ότι παρά σου εξήλθον και πίστευσαν ότι σι με απέστειλας. Εγώ περί αυτών ερωτώ, που περί του κόσμου ερωτώ, αλλά περί ον δε δοκάσμι ότι σύ εισύ, και τα αιμά πάντα σα εστί, και τα σα αιμά και δε δόξασμε εν αυτής, και ουκέτι ημί εν το κόσμο, και ούτι εν το κόσμο εισύ, και εγώ προσέρχομαι. Πάτερ Άγιε, τήρησον αυτούς εν το ονοματί σου, ους δε δοκάσμι, ή να όσιν εν καθώς ημείς. Ότε ήμιν με ταυτόν εν το κόσμο,
εγώ ετήρουν αυτούς εν το ονόματί σου, ους δε δοκάσμι εφύλαξα, και ουδείς εξ αυτών απόλετον, ημί ο Υιός της απολίας, ή να η γραφή πληρωθεί. Νύν δε πρόσε έρχομαι και ταύτα λαλώ εν το κόσμο, ή να έχωσι την χαράν την εμήν πεπληρωμένην εν αυτής. Εγώ δε δοκάφτης των λόγων σου, και ο κόσμος εμίσης εν αυτούς, ότι ούκ εσύ είναι εκ του κόσμου, καθώς εγώ ούκ ημί εκ του κόσμου. Ουκ ερωτώ ή να άρεις αυτούς εκ του κόσμου, αλλά ή να τηρήσεις αυτούς εκ του πονηρού. Εκ του κόσμου ούκ εσύ, καθώς εγώ εκ του κόσμου ούκ ημί. Αγίασον αυτούς εν τη αληθεία σου, ο λόγος ως ως αλήθεια εστί. Καθώς εμέ απέστειλας εις τον κόσμον, καγώ απέστειλα αυτούς εις τον κόσμον, και υπέρ αυτών εγώ αγιάζω εμ' αυτών. Είναι και αυτοί όσοι είναι υγειασμένοι εν αληθεία. Περί τούτων δε ερωτώ μόνον, αλλά και περί των πιστευόντων δια του λόγου αυτών εις εμέ. Είναι απάντες εν όσοι, καθώς η Πάτερ εν εμή, καγώ εν σύ, είναι και αυτοί εν εμήν ενώσιμ. Είναι ο κόσμος πιστεύσει ότι σύ με απέστειλας, και εγώ την δόξαν ειν δε δοκάσμι, δε δοκα αυτής είναι όσιν εν, καθώς ημίν εν έσμεν. Εγώ εν αυτής και σύ εν εμή, είναι όσοι τετελειωμένοι εις εν, και είναι γινώσκει ο κόσμος, ότι σύ με απέστειλας και ηγάπησας αυτούς, καθώς εμέ ηγάπησας. Πάτερ, ους δε δοκάσμι, θέλω είναι όπου είμαι εγώ, κακίνη όσοι με τεμού, ή να θεωρώσει την δόξαν την εμήν, ειν δε δοκάσμι ότι ηγάπησας με προ καταβολής κόσμου. Πάτερ δίκαιε, και ο κόσμος σε ούκ έγνω, εγώ δε σε έγνων και ούτι έγνωσαν ότι σύ με απέστειλας και γνώρισα αυτή στο όνομά σου και γνωρίσω είναι η αγάπη είναι η αγάπη σας με εν αυτής ή καγώ εν αυτής. Ταύτα υπόν ο Ιησούς εξήλθε εσύ τις μαθητές αυτού πέραν του χυμάρου των κέδρων όπου είναι κήπος εις όνης ήλθεν αυτός και οι μαθητές αυτού. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα εσύ. Άρχοντας λαών συνήκτησαν κατά του Κυρίου και κατά του Χριστού αυτού. They testified a lawless word against me. O Lord, do not forsake me. Θασες Χριστής ημών, καφάρας το Χριστό παραξτήσομεν, και ως φίλοι αυτού τας ψυχάς ημών θύσομεν δι' αυτόν. Και μήτες μερίμνες του βίου συμπτυγόμενος ο Ιούδας αλέν της ταμής ημών κράξομεν Πατέρ ημών ο εν της ουρανής από του πονηρού χρήσε ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Μέρι Θεοτόκος, as a virgin you gave birth, and remained a virgin, O chaste, and unwedded mother, pray to Christ our God, to save our souls. Έδραμε λέγον ο Ιούδας της παρανόμης γραμματεύση. Τι μη θέλετε δούνε κακό ημίν,
παραδώσω αυτόν εν μέσω δε των συμφωνήντων. Αυτός εισθήκης αοράτος ο συμφωνούμενος, καρδιογνώστα φύσεωτον ψυχών ημών. Let us serve God with compassion, like Mary did at the supper. And let us not acquire love for money, like Judas did, so that we may always be with Christ our God. Δόξα Πατρικέιο και Αγίου Πνεύματι και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ονέτε και σπαρθένε ανερμηνεύτος, δια παντός ως φιλάνθρωπος, μη διαλείπεις δις οπούσα ή να κινδύνον ρίση τους είσαι καταφεύγοντας. The Hebrew children cried out, O Hosanna to you for raising Lazarus, O Lord who loves humanity, but Judas the transgressor did not wish to understand. Εν το δείμνος ο Χριστέ ο Θεός, τις μαθητές σου προέλεγες, εις εξημών παραδώσει με, ο δε παράνομος Ιούδας, ο κυβουλήθης συνιένε. John asked you, Lord, who it is who will betray you, and with the bread you showed him who it was, but Judas the transgressor did not wish to understand. Εις τρία κονταρίρια Κύριε και εις φίλημα δόλιον εζήτουν ιδέοι αποκτήνεσαι, ο δε παράνομος Ιουδάς ο κυβουλήθης ενιένε. At the washing of the feet, O Christ God, you exhorted your disciples, do as you have seen, but Judas the transgressor do not wish to understand. Γρηγορείτε και προσεύχεστε, ή να μη πειραστείτε, τις μαθητές σου Θεός ημών έλεγες, ο δε παράνομος Ιούδας, ο κυβουλήθης ενιένε. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Both now and ever, and to the ages of ages. Amen. Deliver us, your humble servants, from perils of Theotokos. As for refuge after God, we all flee to you, as in a impregnable fortress and protection. Εν το δείμνο τους μαθητάς διατρέφων και την σκύψην την προσδοσίας γινώσκων, εν αυτό τον Ιούδαν διλέξας, αδιόρτωθον μεν τούτον επισταμένος, γνωρίσε δε πασιβουλόμενος, ότι θέλων παρεδόθης
ειν ακόσμων αρπάσεις του αλλοτρίτου μακρόθη, μη με δόξασι. Υπέρ του καταξιωθήν ημάς εις ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Wisdom, let us stand, let us be attentive, let us listen to the Holy Gospel. Peace be with you all. And with your spirit. Reading is from the Holy Gospel according to St. John. Let us be attentive. Glory to you, O Lord. Glory to you. At that time, Jesus went forth with his disciples across the Kidron Valley, where there was a garden which he and his disciples entered. Now Judas, who betrayed him, also knew the place, for Jesus often met there with his disciples. So Judas, procuring a band of soldiers and some officers from the chief priests and the Pharisees, went there with their lanterns and torches and weapons. Then Jesus, knowing all that was to befall him, came forward and said to them, "Whom do you seek?" They answered him, "Jesus of Nazareth." Jesus said to them, "I am he." Judas, who betrayed him, was standing with them. When he said to them, "I am he," they drew back and fell to the ground. Again he asked them, "Whom do you seek?" And they said, "Jesus of Nazareth." Jesus answered, "I told you that I am he. So if you seek me, let these men go." This was to fulfill the word which he had spoken, "Of those whom thou gavest me, I lost no one." Then Simon Peter, having a sword, drew it and struck the high priest's slave and cut off his right ear. The slave's name was Malchus. Jesus said to Peter, put your sword into its sheath. Shall I not drink the cup which the Father has given me?" So the band of soldiers and their captain and the officers of the Jews seized Jesus and bound him. First they led him to Annas, for he was the father-in-law of Caiaphas, who was the high priest that year. It was Caiaphas who had given counsel to the Jews that it was expedient that one man should die for the people. Simon Peter followed Jesus, and so did another disciple. As this disciple was known to the high priest, he entered the court of the high priest along with Jesus, while Peter stood outside at the door. So the other disciple, who was known to the high priest, went out and spoke to the maid who kept the door and brought Peter in. The maid who kept the door said to Peter, "Are you not also one of this man's disciples?" He said, "I am not." Now the servants and officers had made a charcoal fire, warming themselves. Peter also was with them, standing and warming himself. The high priest then questioned Jesus about his disciples and his teaching. Jesus answered him, "I have spoken openly to the world. I have always taught in synagogues and in the temple where all Jews come together. I have said nothing secretly. Why do you ask me? Ask those who have heard me what I said to them. They know what I said." When he had said this, one of the officers standing by struck Jesus with his hand, saying, "Is that how you answer the high priest?" Jesus answered him, "If I have spoken wrongly, bear witness to the wrong. But if I have spoken rightly, why do you strike me?" Annas then sent him bound to Caiaphas the high priest. Now Simon Peter was standing and warming himself, and they said to him, "Are you not also one of his disciples?" He denied it and said, "I am not." One of the servants of the high priest, a kinsman of the man whose ear Peter had cut off, asked, "Did I not see you in the garden with him?" Peter again denied it, and at once the cock crowed. Then they led Jesus from the house of Caiaphas to the praetorium,
It was early. They themselves did not enter the praetorium so that they may not be defiled, but might eat the Passover. Glory to your forbearance, O Lord. Glory to you. Σήμερον ο Ιούδας καταλυμβάνει των διδάσκαλων και παραλαμβάνει των διάβολων. Τυφλούται το πάθη της φιλαργυρίας, εκπίπτει του φωτός ο εσκοτυφμένος. Πως καρυδίνα το βλέπειν, ο τον φωστήρα πολίσας τριάκονταρ γυρίων. Άλλη μην ανέτειλεν ο παθόν υπέρ του κόσμου, προς χωβοήσομεν ο παθόν και συμπαθόν ανθρώπης δόξαση. Today Judas pretends godliness and estranges himself from the gift of grace. Being a disciple, he becomes a betrayer. Under a guise of friendship, he hides this seed. In his folly, he prefers 30 pieces of silver to the master's love, and he becomes a guide for the council that transgressed the law. But we have Christ as our salvation. Let us glorify Him. Την φιδαθελφία κτισόμεθα σε Χριστό αδέλφη, και μη το ασυμπαθές προς τους πλησίων ημών, ή να μείως ο δούλος κατακριθόμενο ανελεήμων δια τα δυνάρια. Και ως ο Ιούδας με τα μελιθέντες μηδέν ωφελήσομε. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Glorious things were said everywhere concerning you, for you gave birth in the flesh, O to the Maker of all. Allotted Virgin Mary, Theotokos. Ο μαθητής του διδασκάλου συνεφώνητην τιμήν και τριάκονταρ γυρνείς πέπρα και τον Κύριον φίλοι. Παραδούς αυτών της ανώμης εις θάνατον. Today the Creator of heaven and earth said to his disciples, the hour is at hand, and Judas who betrayed me has arrived. Let no one deny me when you see me on the cross between two robbers, for I suffer as men, and as the one who loves humanity, I save those who believe.
Δόξα μαντρή και ο και ο πνεύματι. Και νίκια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Η αρητός επεσκά τον θύλαβουσα και τεκούσα τον κτιστή των ιδίων παρθένος, σώσε τους μεγαλύνοντα. Σήμερον Γρηγορίο Ιούδας παραδούνε τον Κύριον, των πρωτών αιώνων σωτήρα του κόσμου, των επέντε άρτων χορτάσαντα πλήθη. Σήμερον ο άνομος αρνείται των διδάσκαλων, μεθητής νευνομένος δεσπότην παρέδοκεν, Αργυρίο πέπρα και τον μάνα χορτάσαντα τον άνθρωπον. Today Jews at the Lord nailed to the cross, the Lord who parted the sea with the rod and led them in the wilderness. Today they had his side pierced with the spear, who for their sake had smitten Egypt with plagues. They gave him gold to drink, who had rained down the manna for them to eat. Κύριε, επί του πάθος το εκουσίον παραγενόμενος ευώας της μαθητές σου, καμίαν ώραν ούκ ισχύσατε, αγρυπνήσε με τέμου πως επιγγείλαστε από σκήνην διέ με. Καν τον Ιούδαν δε ασάνθεπος σου καδεύσει, αλλά σπουδάσει προσδούμε με της παρανόμης. Εγύρεστε, προξεξάστε, μη της με αρνήσετε, βλέπον με εν το σταυρό, μακρόθη με δόξαση. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Both now and ever, and to the ages. Amen. Rejoice, O Theotokos, for you contained in your womb the one whom the heavens cannot contain. Rejoice, O Virgin, the proclamation of the prophets. Through you Emmanuel shall forth to us. Rejoice, O Mother of Christ our God. Ποιος τρόπος Ιούδα προδότην την σωτήρος εργάσατο, μη το χωρούσε των Αποστόλων εχώρησε, μη το χαρίσματος των Ιαμάτων εστέρισε, μη συνδυμνήσας εκείνης σε τις τραπέζεις απόσατο, μη τον άλλον ύψας τους πόδας τους ους υπερίδεν. Ω πόσον αγαθόν αμνησόμνον εγένου και σούγγεν μενία Χαρίστος στυλιτεύεται γνώμη αυτού δε η ανίκαστος μακροθυμία κηρύτεται και το μέγα ελεός. Υπέρ του καταξιώθηνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα της.
κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα Σοι, Κύριε, δόξα Σοι. Το καιρό εκείνο οι στρατιώτε κρατήσαντε στον Ιησού να πήγαγον προς Καϊάφαν των αρχιερέων, όπου οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι συνήχθησαν. Ο δε Πέτρος οικολούθη αυτό απομακρώθεν έως της αυλής του αρχιερέως, και σεθόν έσω εκάθητο μετά των υπηρετών, ειδήν το τέλος. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι και το συνέδριον όλων εζήτουν ψευδομαρτυρίαν κατά του Ιησού. Όπως θανατώσος είναι αυτόν και ουκ εύρων και πολλών ψευδομαρτύρων προσελθόντων ουκ εύρων. Ύστερον δε προσελθόντες δύο ψευδομάρτυρες είπων, ούτως έφη δύναμε καταλύσε τον ναόν του Θεού και δια τριών ημερών οικοδομήσε αυτόν. Και Αναστάσου αρχιερεύς είπεν αυτό, ουδέν αποκρίνει, τι ούτε Ιησού καταμαρτυρούσιν. Ο δε Ιησούς εσιώπα, και αποκριθείς ο αρχιερεύς είπεν αυτό, εξορκίζωσε κατά του Θεού του ζώντος, ή να ημίν είπεις, εσύ ή ο Χριστός ο Υιός του Θεού. Λέγει αυτό ο Ιησούς, σι είπας, πλην λέγω ημίν απάρτη όψεστε των Υιών του ανθρώπου καθήμενων εκ δεξιών της δυνάμεως και ερχόμενων επί των εφελών του ουρανού. Τότε ο αρχιερεύς διέριξε τα ημάτια αυτού λέγον ότι ευλασφήμισε, τι έτη χρίαν έχομεν μαρτύρων. Είδε, νυν οικούσατε την βλασφημίαν αυτού. Τι ημίν δοκί. Οι δε αποκριθέντες είπων, ένοχος θανάτου εστί. Τότε ενέπτυσαν εις τον πρόσωπον αυτού και κολάφισαν αυτόν. Οι δε εράπησαν λέγοντες, προφήτευσον ημίν Χριστέ, τις εστίνο πέσασε. Ο δε Πέτρος έξω εκάθητο εν διαυλή και προσήθεν αυτό μία παιδίσκη λέγουσα, και εσύ ίστα μετά Ιησού του Γαλιλαίου. Ο δε ειρνήσατο έμπροσθεν πάντων λέγον, ουκ είδα τι λέγεις. Εξελθόντα δε αυτόν εις τον πυλώνα, είδεν αυτόν άλλη και λέγει της εκεί, και ούτως ειν μετά του Ιησού του Ναζαραίου. Και πάλιν ειρνήσατο με θόρκο, ότι ουκ είδα τον άνθρωπον. Μετά μικρόν δε προσελθόντες οι εστόντες, είπον το Πέτρο, αληθώς και εσύ εξ αυτόν ή, και γάρ η λαλία σου δηλών σε ποι. Τότε ήρξατο καταναθεματίζειν και ομνήν, ότι ουκ είδα τον άνθρωπον, και ευθέως αλέκτορ εφώνησε. Και μνηστεί ο Πέτρος του ρήματος του Ιησού, ηρικότος αυτό, ότι πριν αλέκτορα φωνήσε, τρεις απαρνήσιμε. Και εξελθών έξω κλάψε πικρό. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε. Δόξα εσύ. Τη συλλαβούση σε παρανόμη, σαν εχόρεμο ούτω σε βόα, Κύριε. Η και πανταξάτε ποτόπιμένα
και διεσκορπίσατε τα 12 τροπρόβατα τους μαθητάς μου. Η δύναμη πλήρωση 12 λέγεώνας παραστήσε αγγέλων, αλλά μακροθύμω ή να πληρωθεί, αδήλωσε ημί διά των προφητών μου. Αδηλία και κρυφία, Κύριε δόξα σοι. After Peter denied you 3 times, then he understood what you had said to him. But he brought to you tears of repentance. O God, have mercy on me and save me. Δόξα Πατρικέω και Υιώ Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως πύλην ουράνιον και παράδεισον τερπνών και φωτός ανεπθέρου, νεφέλη πάργουσα την Αγίαν Παρθένων, υμνήσομεν άπαντες λέγοντες το χαίρε αυτή. Έπατε παράνομοι, τι κουσάτε παρά το σωτήρος Χριστού, ο νόμον εξέθετον και των προφητών τα κατακύγματα. Πόσον ελογίσαστε Πιλάτο παραδούνε τον εκ Θεοθέων λόγων και λυτρωτήν των ηχών ημών. Let him be crucified, cried they who had always enjoyed your gifts of grace, and they asked to receive a malefactor instead of you, the benefactor. Those slayers of the righteous, but you, O Christ, were silent, enduring their impudence. For you will to suffer and to save us in your love for humanity. Δόξα Πατρικέω και Υιώ Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότι ο καίκομαι παρία δια τα πολλά ημών αμαρτήματα, ούτων εξουγεννηθέντα δυσόπισον Παναγία Παρθένε, πολλά αρισχίδε εις μήτρος προσευμένη ανδέσποτο, μη παρήδης αμαρτωλώνη και η ασύμπαν σεμνός ότι ελέγει ημών έστι και σώζην δυνάμενος ο και παθήν υπέρ ημών κατεδέμε εξάμενον. They weighed out the 30 pieces of silver, the price of him on whom a price had been set by some of the sons of Israel. Watch and pray that you may not enter into temptation. The spirit is indeed willing, but the flesh is weak, therefore watch. Εδώ κάνει στο βρώμο μου χωλήν και εις την δίψα μου,
αποτίσαν με οξός. Συ δε Κύριε αναναστήσον με και ανταποδώσω αυτή. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and to the ages of ages. Amen. We of the Gentiles sing praise to you, O pure Theotokos, for you gave birth to Christ our God, who through you freed mankind from the curse. Όπως Ιούδας ο ποτέ σου μαθητής την προδοσία μελέτα κατά σου συνδείπνησε δολίος ο επίβουλος και αδίκος πορεύθης είπε της παρανόμης τίμη παρέχεται και παραδώσω ημίν εκείνον τον νομολύσαν τα και βεβηλούντα το Σάββατον μακρόθη με Κύριε δόξα Συ. That we may be found worthy to hear the Holy Gospel, let us pray to the Lord our God. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Wisdom, arise, let us listen to the Holy Gospel. Peace be with you all. And with your spirit. Reading is from the Holy Gospel according to St. John. Let us be attentive. Glory to you, O Lord, glory to you. At that time, Jesus was taken from Caiaphas to the Praetorium. It was early, and the Jews themselves did not enter into the Praetorium in order not to be made ritually impure and to be able to eat the Passover. For this reason, Pilate went out to them and asked, "What accusation do you bring against this man?" "If he were not a criminal," they replied, "we would not have handed him over to you." At this, Pilate said to them, "Take him yourselves and judge him according to your law." Then the Jews told him, "It is not lawful for us to put anyone to death." This was to fulfill the word which Jesus had spoken, by which he had indicated by what kind of death he would die. So Pilate went back into the Praetorium. Having called Jesus, he asked him, "Are you the King of the Jews?" Jesus answered, "Do you say this by yourself, or did others tell you about me?" Pilate answered, I am not a Jew, am I? Your own nation and the chief priests delivered you to me. What have you done?" Jesus replied, "My kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, my servants would have fought so that I would not be delivered to the Jews. But as it is, my kingdom is not from here." Pilate therefore said to him, "Are you a king then?" Jesus answered, "You say that I am a king. I was born, and I have come into the world for this reason, that I should bear witness to the truth. Everyone who is of the truth listens to my voice." Pilate said to him, "What is truth?" After saying this, he went out again to the Jews and said, "I find no basis for a charge against him, but you have a custom that I should release someone to you at the Passover. Therefore, do you want me to release to you the King of the Jews?" Then they all shouted back, "Not this man, but Barabbas." Now Barabbas was a rebel. Then Pilate took Jesus and had him flogged. The soldiers twisted thorns into a crown, placed it on his head, and dressed him in a purple garment. They kept saying, "Hail, King of the Jews!" And they kept slapping him. Then Pilate went out again. He said to the Jews, "Behold,
I bring him out to you so that you may know that I find no basis for a charge against him. When Jesus came out wearing the crown of thorns and the purple garment, Pilate said to them, "Behold the man." But when the chief priests and the officers saw Jesus, they shouted, "Crucify him! Crucify him!" Pilate answered, "Take him yourselves and crucify him, for I find no basis for a charge against him." The Jews insisted, "We have a law, and according to our law, he should die, because he made himself the Son of God." However, when Pilate heard these words, he was even more afraid. Returning into the praetorium, he asked Jesus, "Where are you from?" Jesus gave him no answer. Then Pilate asked him, "Are you not speaking to me? Do you not know that I have the power to crucify you and the power to release you?" Jesus answered, "You would have no power at all against me unless it were given to you from above. Therefore, he who delivered me to you has a greater sin." From then on, Pilate tried to release Jesus, but the Jews cried out, "If you release this man, you are not Caesar's friend. Everyone who makes himself a king speaks against Caesar." When Pilate heard this word, he brought Jesus out and sat down on the judgment seat at a place called the Pavement, and in Hebrew, Gavatha. Now it was the preparation day of the Passover at about the sixth hour. He said to the Jews, "Behold your king." But they shouted, "Away with him, away with him, crucify him." Pilate asked them, "Shall I crucify your king?" The chief priests answered, "We have no king but Caesar." And so Pilate delivered Jesus to them to be crucified. Glory to your forbearance, O Lord. Glory to you. Ο αναβαλλόμενος φως ο σημάτιον γυμνήσεις κρίσιν ιστάτο και εν σι αγώνη ράπισμα εδέξατο υποχειρώνον έπλασε ο Θε παράνομος λαός το σταυρό προσήλωσαν τον Κύριον της δόξης. Τότε το κραταπέτασμα το ναό εσχίστη. Ο ήλιος εσκότασε. Μη φέρον δε άσαστε Θεόν υβριζόμενον, όν τρέμει τα σύμπαντα αυτόν προσκυνήσομε. The disciple denied, but the robber exclaimed, "Remember me, O Lord, in your kingdom." Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνευσον τον κόσμον ο εκ παρθένου καταδεξάμενος Κύριε, σάρκα φοβέσας υπερδούλων, ίνα συμφώνος σε δοξολογόμεν φιλάνθρωπος. For the good that you, O Christ, had done to them,
the Hebrew race condemned you to be crucified, giving you vinegar mixed with gall to drink. But you, O Lord, give them according to their works, for they did not understand your condescension. Επειδή προδοίακο ηρκέστησα Χριστέ τα γέννη των Εβραίων, αλλά κινούντας κεφαλάς αυτών μικτηρισμών και κλέβην προσάγοντες, αλλά πως αυτός Κύριε κατά τα έργα αυτών, ότι και να κατασούε μελέτησα. Neither the earth as it quaked, nor the rocks as they split, neither the veil of the temple, nor the raising of the dead convinced the Jews. But you, O Lord, give them according to their works, for they meditated on vain things against you. Δόξα μαντρικέω και αγιο πνεύματι και αγικήσους αιώνας τον αιώνα στον αιώνων αμήν. Θεόν εξούς αρκωθέντα έγνωμεν Θεοτό και παρθένε, μόνοι μόνοι ευλογημένοι, δύο απάστος σε ανυμνούντες μεγαλύνομεν. Το δε λέγει Κύριος της Ιουδαίης, λαός μου τι επίσασι, ητήσι παρανόκτησα. Τους τυφλούς σου εφώτισα, τους λεπρούς σου εκαθαρίσα, ανδραόντα επικλίνεις εν όρδος αμήν. Λαός μου τι επίσασι και τιμή ενταπέθωκας, αντί του μάνα δόλην, αντί του υδάτος όξος, αντί του αγαπάμε σταυρούμε προσελώσατε. Ουκ έτιστε κολύπων καλέσω μου τα έθνη, κακή να με δοξάσουσι, συν το Πατρί και το Πνεύματι. Κακό αυτής δωρήσομαι ζωή την αιώνιον. Today the veil of the temple is torn in two, as a reproof to the transgressors, and the sun hides its rays
beholding the Master on the cross. In omothete to Israel, Ιουδαϊκα Φαρισαίοι, ο χορός των Αποστόλων Βοάπλος ημάς, είδε ναός ον ημίς ελύσατε, είδε αμνός ον ημίς εσταυρώσατε, τα φω παρεδοκάτε, αλεξουσία αυτού ανέστη, μη πλανάστε Ιουδαίοι, αυτός καρέστην ο εν θαλάσσης όσας και εν ερήμο θρέψας, αυτός έστιν η ζωή και το φως και η ειρήνη του κόσμου. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Both now and ever and to the ages of ages. Amen. Rejoice, O gateway of the King of glory. Only the Most High passed through you for the salvation of our souls, and again left you ότε παρέστη στο Καϊάφα ο Θεός και παρεδόθη στο Πιλάτο ο Κρήτης, εουράνιε δυνάμεις εκ του φόβου εσαρδεύτησαν, ότε δε υψώτης επί του ξύλου εν μέσω διόλος σλιστών και ελογίστης μετανομώνων αναμάρτητος, δια του σώσε των άνθρωπων, ανεξήκα και Κύριε, δόξα Συ. Ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κυρίων των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον. Σοφία όρθι ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Μαθαίων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο ειδών Ιούδας ότι ο Ιησούς κατεκρίθη μεταμεληθείς, απέστρεψε τα τριάκοντα αργύρια της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγον, ήμαρτον παραδούς αίμα αθών. Ιδέ είπον, τι προς ημάς σιώψει, και ρίψα στα αργύρια εν το ναό, ανεχώρησε και απελθόν απήξατο. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπων, ουκ έξεστη βαλήν αυτά εις το κορβανάν, επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες ηγόρασαν εξ αυτών των αγρών του Κεραμαίος, η σταφήν της ξένης, διο εκλήθη ο αγρός εκείνος αγρός αίματος έως της σήμερον. Τότε πληρώθη το ρηθένδια Ιερεμίου του προφήτου λέγοντος, και έλαβον τα τριάκοντα αργύρια την τιμήν του τετιμημένου, όν ετιμήσαντο από ιών Ισραήλ,
και έδωκαν αυτά εις τον αγρόν του Κεραμαίος, καθά συνέταξέ μη Κύριος. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος και υπηρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν, λέγον, «Συ ή ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς έφυγε αυτό, συλλέγης, και εν το κατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, ουδέν απεκρίνατο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέ εν ρήμα, ώστε θαυμάζειν τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε ορτήν ιώθει ο ηγεμόν απολύν ένα το όχλο δέσμιον ον ήθελον. Ήχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ουν αυτό, είπεν αυτής ο Πιλάτος, «Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν ή Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, ή διγάρδια φθόνων παρέδωκαν αυτόν». Καθημένου δε αυτού επί του βήματος, απέστειλε προς αυτόν η γηνή αυτού λέγουσα, «Μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλά γαρέπαθον σήμερον κατών άρδι αυτών. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους ή να αιτήσονται τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν απολέσωσιν. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν, είπεν αυτής, τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν. Οι δε είπον, Βαραβάν». Λέγει αυτής ο Πιλάτος, «Τι ούν ποιήσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών». Λέγουσιν αυτό πάντες, «Σταυρωθήτο». Ο δε ηγεμόν έφη, τι γαρ κακόν επίησεν. Οι δε περισσός έκραζον λέγοντες, «Σταυρωθήτο». Ειδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται. Λαβών είδωρ απενύψατο τα σχήρας απέναντι του όχλου λέγον, «Αθώος ημί από το αίματος του δικαίου τούτου ημίς όψεσθε». Και αποκριθείς πας ο λαός είπε, «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Τότε απέλυσεν αυτοίς τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν φραγγελώσας παρέδωκαν ή να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον συνήγαγον επ' αυτόν όλην την σπήραν και εκδύσαντος αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην και πλέξαντες στέφανον εξακανθών, επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού. Και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού, ενέπεζον αυτόν λέγοντες, «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και εμπτήσαντες εις αυτόν, έλαβον τον κάλαμον και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού. Και ότεν έπαιξαν αυτόν, εξέδισαν αυτό εν την χλαμίδα και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού και απήγαγον αυτόν εις το σταυρώσε. Εξερχόμενοι δε εύρων άνθρωπων Κυριναίων, ονόματι Σίμωνα, τούτον ηγάρευσαν οι ναύροι των σταυρών αυτού. Τι μακροθυμίε σου, Κύριε, δόξα εσύ.
το άκρισμα του Ιουδαίων, το Πιλάτο ετήσαν το σταυρωθήνε σε Κύριε, αιτίαν γαρεσί. Σε των δικαίων κατεδίκασαν μία φωνία σε έγκλημα κληρωσάμενος, αλλά δώσ' αυτής Κύριε το ανταπόδομα αυτό, ότι και να κατά σου μελέτησα. Christ is the power of God and the wisdom of God. Before him all things tremble and fear, and every tongue praises him. And the priest slapped him and gave him gall. He accepted to suffer it all, wishing to save us from our lawlessness by his blood in his love for humanity. Δόξα Πατρίου και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Θεό το και ητεκούσα διαλόγου υπερλόγων των κτιστήν των ιδίων αυτών τη σώπη, σώσε τα σφιχάσιμον. Κύριε, ο των ληστήν συνόδη πόρων λάβων, τον ενέματι χείρας μολύνάντα, και είμα σου αυτό καταρρύθμισον, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. On the cross the robber let out a small voice, but he mustered great faith. In an instant he was saved, and he was first to open the gates of paradise, and to go in, O Lord, who accepted his repentance, glory to you. Δόξα Πατρί και Υιώ Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Χαίρε ήδη αγγέλων την χαρά του κόσμου δικαξμένη, χαίρε ήτε κούσα τον ποιητήν σου και Κύριον, χαίρε η αξιωθήσα γενέστε μύτη Χριστόν τον Θεού. Come with? No. It...
σήμερο. Κρεμά Lord.
Today, he who suspended the earth in the waters is suspended on a cross. Today, he who suspended the earth in the waters is suspended on a cross. Today, he who suspended the earth in the waters is suspended on a cross. The King of the angels wears a crown of thorns. He who wraps the sky in clouds is wrapped in a fake purple robe. He who freed Adam in the Jordan accepts to be slapped. The bridegroom of the church is fixed with nails to the cross. The son of the virgin is pierced with a spear. We worship your passion, O Christ. We worship your passion, O Christ. We worship your passion, O Christ. Show us also your glorious resurrection. Μύος Θεοδέη εορτάσομεν και γαρτα Πάσχα ημών, υπέρ ημών ετήθη Χριστός ο Θεός, αλλά καθαρόμεν εαυτός από παντός μολύσμου και ειλικρινός δεηθόμεν αυτό Ανάστα Κύριε
σώσον ημάς ως φιλάνθρωπε. Lord, your cross is life and resurrection for us, your people, and trusting in it, we extol your God, who was crucified for us. Have mercy on us. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όρος αθέ κρεμάμεμος Χριστέ εις εκείσασα, ανεβώατι το ξένον ομομονιστή, στήριον Υιέ μου, πως επεξηλουθνίσκεις σαρκή πυγνημένο ζωής χωριέ. Εξυγόρασας εμάς εκ της κατάρας του νόμου του τιμίωσον αίματι και το σταυρό μου προσιλωθείς και τη λοχή κεντήθεις, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήρι μου δόξα εσύ. Υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Wisdom, let us remain attentive, let us listen to the Holy Gospel. Peace be with you all. And with your spirit. The reading is from the Holy Gospel according to Saint Mark. Let us be attentive. Glory to you, O Lord, glory to you. At that time the soldiers led Jesus away inside the palace, that is the Praetorium, and they called together the whole battalion, and they clothed him in a purple cloak, and plaiting a crown of thorns, they put it on him, and they began to salute him, "Hail, King of the Jews!" And they struck his head with a reed, and spat upon him, and they knelt down in homage to him. And when they had mocked him, they stripped him of the purple cloak, and put his own clothes on him, and they led him out to crucify him. And they compelled the passerby Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross. And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of a skull. And they offered him wine mingled with myrrh, but he did not take it. And they crucified him and divided his garments among them, casting lots for them to decide what each should take. And it was the third hour when they crucified him, and the inscription of the charge against him read, "The King of the Jews." And with him they crucified two robbers, one on his right and one on his left. And the scripture was fulfilled, which says, "He was reckoned with transgressors." And those who passed by derided him, wagging their heads, saying, "Aha, you who would destroy the temple and build it in 3 days, save yourself and come down from the cross." So also the chief priests mocked him to one another with the scribes, saying, "He saved others, he cannot save himself. Let the Christ, the King of Israel, come down now from the cross, that we may see and believe." Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα εσύ.
Εν τη βασιλεία σου νηστήμων, Κύριε, όταν έθιζε τη βασιλεία σου. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Μακάρι οι πεθούντες, οι αυτοί παρακληθήσονται, μακάρι πραίζονται αυτοί κληρονομήσουσιν την γην, δια ξυλού ο Αδάμ παραδείσου γέγονεν απικρός, δια ξυλό δε σταυρού όλης της παράθησον όκησεν ο μεγαργευσάμενος, εν το λύνε δε της ατουπίσαντος, ο δε συσταυρούμενος Θεόν ομολόγησε των κρυπτωμένων, νήστητη και ημών σωτήρεν τη βασιλεία σου. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. The transgressors of the law, from a disciple brought him who made the law, as through a breaker of the law, they stood him before Pilate's judgment seat. They shouted to crucify one who gave them manna in the wilderness of old. But we rather imitate the righteous robber, crying aloud in faith, and say, remember us well in your kingdom, O Savior. Μακάρι ελεήμονες ότι αυτοί ελεηθήσονται τον Θεόκτωτον εμψμός Ιουδαίων έθνος το άνομον προς Πίλατον εμμανός ένα κράζον έλε και σταυρωσόν Χριστόν των ανεύθυνων βαρβάραν δε καλών ούτε ικτίσαν το ικμής δε θεγόμεθα λιτούτο εγνώμονος την φωνήν προς αυτόν νήστητη και ημών σωτήρεν τη βασιλεία σου. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. O Christ, your life-bearing sight is spring like a water out of Eden flows, and it waters your church as a rational paradise. From there it separates into the four gospels as if as many heads. It irrigates the world and it fills creation with joy, and it teaches the Gentiles faithfully to adore and worship your kingdom. Μακάρι ειρνοποιεί ότι αυτοί οι Θεοκλήστοι